Μπούφι, μίλα. Πες μου τι έγινε. Τι έγινε, αγάπη μου. Κάτσε κάτω. Μίλα. Πες μου τι έγινε. Ποιος σε πείραξε. Τι σου είπε, αγάπη μου. Σου είπε τίποτα για τη μαμά σου. Σου είπε. Τι σου είπε. Πλάκα κάνεις. Και εσύ τι του είπες. Άντε ρε Μπούφι. Και μετά. Μετά τι σου είπε. Πλάκα κάνεις. Πω. Εγώ θα στη θέση σου τον δάγκωνα. Τι. Τι. Αου. Μαμά. Μαμά. Όχι γαβ. Όχι γαβ. Δεν θέλω να ακούω γαβ. Μαμά. Όχι γαβ. Μαμά πες. Όχι πολλά μαμά. Δύο θα πεις. Μαμά. Μπράβο μου.